What's this Scooby-Doo? We're coming after you. We're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What's this Scooby-Doo? Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να πάρετε τα μπάνερ μας από το ιστολόγιο μας και πώς να τα προσθέσετε στο δικό σας ιστολόγιο. Πρώτα, πηγαίνετε στο πίνακα ελέγχου, σχεδίαση και συνέχεια προσθήκη. Κατεβείτε προς τα κάτω και πατήστε HTML JavaScript. Βάλτε τον τίτλο που θέλετε, π.χ. www.masvrikes.blogspot.com ή masvrikes και το ή ό,τι άλλο θέλετε, και στη συνέχεια προσθέστε μέσα τον HTML code από αυτά που σας δίνουμε στο ιστολόγιο μας. Πηγαίνετε στο ιστολόγιο μας και κάντε αντιγραφή το code. Αντιγραφή και στη συνέχεια επικόλληση. Αποθήκευση, ξανά αποθήκευση και προβολή ιστολογίου. Εύκολα και γρήγορα μπήκε το banner μας στο ιστολόγιό σας. Ευχαριστούμε πολύ για την προτίμησή σας. Καλή συνέχεια. What's this Scooby-Doo? We're coming after you. We're gonna solve that mystery.